Ήταν 19 Ιουνίου όταν η ξαφνική κατάρρευση του πάνω τμήματος του βιομηχανικού φουγάρου στον Κουμπέ σήμανε συναγερμό στις αρχές του Ρεθύμνου, καθώς υπήρξε κίνδυνος για την ασφάλεια των πολιτών. Και ενώ το πρόβλημα αντιμετωπίστηκε έγκαιρα από τα τεχνικά συνεργεία του Δήμου που προχώρησαν σε ελεγχόμενη κατεδάφιση του σαθρού τμήματος του φουγάρου, από τότε μέχρι σήμερα οι ιδιοκτήτες του, που είναι η εκτιματική υπηρεσία του Δημοσίου και η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ρεθύμνου, ουδέποτε ασχολήθηκαν με την αποκατάσταση και τη συντήρησή του. Δόμηση με το αρμόδιο τμήμα συνέταξε μία έκθεση μέσα από την οποία περιγραφόταν η διαδικασία της ετοιμορροπίας και όλες οι απαραίτητες ενέργειες που πρέπει να γίνουν και αφορούν αποκλειστικά τους ιδιοκτήτες. Το ετοιμόρροπο φουγάρο ύψους 33 μέτρων, που μάλιστα έχει κηρυχθεί νεότερο μνημείο, βρίσκεται επί της κεντρικής λεωφόρου Σταματιουδάκη, δίπλα στην Εκκλησία της Αγίας Φωτεινής, και για το οποίο μάλιστα, πέρα από τις απαραίτητες τεχνικές εκθέσεις που συντάχθηκαν και στάλθηκαν στους ιδιοκτήτες, εξεδόθη πριν λίγα 24 ώρα και πρωτόκολλο ετοιμερωπίας από την Πολεοδομία Ρεθύμνου, το οποίο μάλιστα κοινοποιήθηκε και στον εισαγγελέα. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να επισπευθεί. Είναι μια διαδικασία η οποία αφορά τη διατήρηση ενός μνημείου της σύγχρονης νεότερης ιστορίας της πόλης μας, και θα πρέπει οι αρμόδιοι φορείς να σκύψουν πάνω από το πρόβλημα και με πολύ γρήγορα βήματα να προβούν στην επίλυσή του. Μέχρι στιγμής πάντως το δημόσιο δεν έχει καν ασχοληθεί με το θέμα, παρότι το φουγάρο του ανήκει κατά το ίμιση, με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο Ρεθύμνου να τονίζει στην Κρήτη TV πως εάν οι υπηρεσίες του μπορούν να φανούν χρήσιμες για να γλιτώσει τα χειρότερα το εν λόγω μνημείο, θα το πράξει. Δεν τίθεται θέμα ότι το δημόσιο δεν μπορεί να δράσει και να προστατεύσει ένα μνημείο. Δεν μιλάμε για ένα ιδιώτη ο οποίος αδυνατεί να σπεύσει και να επισκευάσει ή να προστατεύσει ένα μνημείο. Μιλάμε για το ίδιο το κράτος, το οποίο αυτό είναι και αρμόδιο για τη διατήρηση των μνημείων και θα πρέπει να λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα. Από την άλλη όμως τολμώ να πω και άλλη μια φορά ότι αν ο Δήμος μπορεί να φανεί χρήσιμος στο συγκεκριμένο ζήτημα, είμαστε σε θέση να το δηλώσουμε με βεβαιότητα ότι ό,τι μας ζητηθεί θα το πράξουμε. Πέρα από το ετοιμόρροπο φουγάρο του Κουμπέ, στην πόλη του Ρεθύμνου υπάρχει ένα ακόμα βιομηχανικό φουγάρο στην περιοχή της Βιώ, το οποίο όμως είναι σε καλύτερη κατάσταση.